Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, ελπίζω να είστε καλά, εγώ είμαι πάρα πολύ καλά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο. Πριν προχωρήσουμε όμως παρακάτω, σε περίπτωση που με βλέπεις πρώτη φορά ή σε περίπτωση που με ξαναβλέπεις αλλά δεν έχεις πατήσει εγγραφή, σε προσκαλώ να κάνεις μια εγγραφή στο κανάλι και να γίνεις μέλος της παρέας μας. Ανεβάζω βίντεο κάθε Σάββατο και μερικές φορές τις Πέμπτες. Στο σημερινό βίντεο, σαν λάτρης του κόσμου και με την έννοια ότι μου αρέσουν τα ταξίδια να εξερευνώ και αυτά, είπα να κοιτάξουμε τα πιο περίεργα ξενοδοχεία που υπάρχουν στον κόσμο. Και μάλιστα, από ό,τι διαβάζω εδώ πέρα, υπάρχει και ένα ξενοδοχείο το οποίο βρίσκεται στην Ελλάδα και είναι μέσα στη λίστα. Πάμε να ξεκινήσουμε. Το πρώτο ξενοδοχείο είναι το Kaksloitanen Hotel στη Φιλανδία. Σας αφήνω φωτογραφίες για το κάθε ξενοδοχείο, καθώς διαβάζω μερικά πράγματα. Κάντε check-in και χαλαρώστε σε αυτό το περίεργο ιγκλού ξενοδοχείο. Μπορείτε να ξαπλώσετε και να απολαύσετε το μαγικό βόρειο Σέλλας και τον έναστρο ουρανό. Το ξενοδοχείο παραμένει ανοιχτό κατά τη διάρκεια της σεζόν και κατά την οποία είναι ρωτό το βόρειο Σέλλας από τρίτη τη βδομάδα του Αυγούστου έως τα τέλη Απριλίου. Το δεύτερο ξενοδοχείο είναι το ξενοδοχείο που είναι στην Ελλάδα και λέγεται Κατοικίες Hotel και βρίσκεται στη Σαντορίνη. Είναι κτισμένο στο βράχο, 300 πόδια επάνω από την επιφάνεια των καθαρών νερών του Αιγαίου. Το Κατοικίες ήταν το πρώτο πολυτελές ξενοδοχείο του νησιού με πισίνες υπερχείλισης και αξιπέραστη θέα. Αυτές οι πισίνες, οι απέραντες, οι υπερχείλισης και αυτά είναι ό,τι πιο ωραίο υπάρχει σε ξενοδοχείο. Δηλαδή να κάθεις, να πηγαίνεις στη γωνία και να βλέπεις. Δεν ξέρω. Προσωπική γνώμη, αλλά μου αρέσουν πάρα πολύ. The Starlight Room στην Ιταλία. Μπορεί κανείς να νιώσει λες και βρίσκεται στην κορυφή του κόσμου μέσα σε αυτό το περίεργο δωμάτιο επάνω στο βουνό. Η φιλόξενη κατοικία, η οποία είναι προσβάσιμη αποκλειστικά με snowmobile, έχει γυάλινη οροφή έτσι ώστε οι επισκέπτες να παρατηρούν τον ουρανό από το κρεβάτι τους. Βρίσκεται κοντά στην Κορτίνα της Ιταλίας, 6.742 πόδια επάνω από την οροσειρά των Δολομιτών και αποτελεί το ιδανικό μέρος για να έχετε ανεμπόδιστη θέα στο εντυπωσιακό τοπίο. Αφού βέβαια ανέβεις όλο αυτό, αλλά από ό,τι σου λέει υπάρχει το snowmobile, οπότε μια χαρά. Το επόμενο είναι το Poseidon Undersea Resort στα Φίτζι. Εδώ πέρα δεν έχει κάποια περιγραφή, αλλά από ό,τι βλέπετε στη φωτογραφία είσαι σε ένα δωμάτιο και ακριβώς από πάνω από το γυαλί βλέπεις όλα τα ψάρια και φαίνεται πολύ ωραίο και γενικά φαίνεται να έχει ωραία χρώματα πολύ. Βέβαια είναι το θέμα ότι λογικά για να πας εκεί θα υπάρχει κάποια είσοδος από την επιφάνεια για να μπεις κάτω. Το επόμενο είναι το Amangiri Resort στη Γιούτα των Ηνωμένων Πολιτειών. Στην καρδιά των 600 άκρ ρήμου. Το άκρ, δεν πειράζει, ναι. Το resort εναρμονίζεται με το φυσικό τοπίο. Είναι κτισμένο από φυσικά υλικά σε αποχρώσεις που καμουφλάρονται με την άμμο και περιλαμβάνει μια μεγάλη πισίνα, βιβλιοθήκη, τραπεζαρία και κελάρι. Ανήκει στα Aman Resorts. Λοιπόν, αυτό είναι καλό. Jumbo Stay Hotel στη Σουηδία. Αυτό το ξενοδοχείο αεροπλάνο, παρακαλώ, διαθέτει 33 δωμάτια, πολυτελείς σουίτες και ένα πλήρες μπαρ. Το αεροσκάφος μπορεί να μην είναι το πρώτο μέρος που σκέφτεται κανείς όταν αναζητά ένα ήσυχο μέρος να κοιμηθεί, όμως αυτό το Jumbo Jet διαφέρει από τα υπόλοιπα. Βρίσκεται λίγο έξω από το αεροδρόμιο Αρλάντα της Στοκχόλμης στη Σουηδία. Ωραίο. Το Giraffe Manor στην Κένια. Αυτό το έχω δει στο... Πού το έχω δει? Κάπου το έχω δει. Το έχω δει ή στο TikTok ή κάπου αλλού, αλλά το έχω ξανακούσει πριν το διαβάσω εδώ. Το Giraffe Manor είναι ένα μικρό ξενοδοχείο στο Ναϊρόμπι, όπου οι επισκέπτες μοιράζονται την περιοχή με ένα κοπάδι από καμιλοπαρδάλους Rothschild που βρίσκονται υπό εξαφάνιση. Τα ζώα περπατούν ελεύθερα στο δάσος, πλησιάζοντας αρκετά κοντά τους επισκέπτες. Τα πιο θαραλέα από αυτά περνούν το κεφάλι τους μέσα από τα ανοιχτά παράθυρα του ξενοδοχείου τα πρωινά με την ελπίδα ότι κάποιος θα ταΐσει. Δεν ξέρω, παίζει να αφιέρωνα όλο μου το χρόνο απλά να κοιτάω τις καμιλοπαρδάλεις. Και γενικά αν είχε και άλλα ζώα και τα υπόλοιπα ζώα, παίζει να είναι... Αυτό δεν είναι περίεργο ξενοδοχείο, είναι από τα καλύτερα ξενοδοχεία που θα μπορούσαν να υπάρχουν. Λοιπόν, πάμε. The Attrap Revs Hotel, Γαλλία. Οι επισκέπτες αυτού του γαλλικού ξενοδοχείου μπορούν να ζουν στην κυριολεξία μέσα σε μια γυάλα, καθώς κοιμούνται μέσα σε πλαστικές σφαίρες.
Οι μεγάλες σφαίρες κρυμμένες στην καρδιά του δάσους, 10 μίλια βόρεια της Μασσαλίας, προσφέρουν υπηρεσίες φιλοξενίας glamping επόμενης γενιάς. Το glamping είναι το glass camping. Γιατί, ναι, okay. Το ξενοδοχείο άνοιξε το 2010 και προσφέρει στους λάτρες της περιπέτειας την ευκαιρία να διανυκτερεύσουν κάτω από τα αστέρια στην πολυτέλεια ενός άνετου διπλού κρεβατιού. Αν είναι και διπλό το κρεβάτι, εντάξει. Γιατί... Banyan Tree Al Wadi, Ηνωμένα Αραβικά Εμμυράτα. Αν πραγματικά θέλετε να ξεφύγετε από την καθημερινότητα, δοκιμάστε αυτό το resort στην έρημο. Με θέα στα βουνά Al Hajar και με δυνατότητες παρατήρησης των αστεριών, το Banyan Tree Al Wadi διαθέτει μορφιά που κόβει την ανάσα. Η Pool Villa είναι η μεγαλύτερη του resort και έχει δική της πισίνα. Λοιπόν, ο Χριστός δεν θα πήγαινε στο επόμενο με την καμία. Καλά, βέβαια ποτέ μιλες ποτέ, αλλά δεν νομίζω να πήγαινε. Nature Viv Sky Lodge στο Περού. Οι τολμηροί ταξιδιώτες μπορεί να μείνουν στο Natural Viv Sky Lodge στην Sacre Valley του Περού, το οποίο βρίσκεται κρεμασμένο δίπλα στο βράχο και επάνω στο κενό 400 πόδια επάνω από την κοιλάδα. Δεν νομίζω. Αν και ξέρετε, μπορεί να είσαι αντρέλανε junkie και να θες να δοκιμάσεις κάποια πράγματα, αλλά νομίζω ότι όταν θες να πας κάπου να μείνεις και να κοιμηθείς, δεν θα εμπιστευόσουν να μένεις 400 πόδια στο κενό, πάνω από μια κοιλάδα. Δηλαδή, σίγουρα θα το έχουν δέσει και θα είναι ασφαλές, αλλά δεν νομίζω ότι θα το εμπιστευόμουν τόσο πολύ. Golden Lotus Vietnam. Το Golden Lotus Cruise προσφέρει χαλαρωτικές κρουαζιέρες στον κόλπο Ha Long με ένα παραδοσιακό σκάφος που κατασκεύασαν ντόπιοι τεχνίτες. Διαθέτει μπαρ, μεγάλο κατάστημα και δυνατότητα για δραστηριότητες όπως ψάρεμα και καγιάκ. Κάθε καμπίνα διαθέτει κλιματισμό, έπιπλο από μασίφ ξύλο και φινιστρίνια. Μέσα σε πλοίο, πολύ ευχαρίστως. Θα το προτιμούσε το πλοίο από το άλλο που θα κρέμεσε στη μέση του πουθενά. Και Μοίρας Hotel Τουρκία. Βρίσκεται κοντά στο αστικό κέντρο της Τζορέμε και διαθέτει πολυτελή δωμάτια με δωρεάν Wi-Fi και δορυφορική τηλεόραση, καθώς και μια εξωτερική πισίνα. Όλα τα δωμάτια είναι εξοπλισμένα με συσκευές παρασκευής τσαγιού και καφέ, ένα μίνι ψυγείο και αυλή ή μπαλκόνι. Ορισμένα έχουν χαμάμ. Φαίνεται πολύ ωραίο. Δεν ξέρω εσείς τι λέτε. Εμένα μου φαίνεται πολύ ωραίο. Και... νόμιζα ότι ήταν το τελευταίο για κάποιο λόγο, αλλά όχι, έχουμε ακόμα. Καμπάνες Αλς Αρμπρές, Ισπανία. Αυτό το γαλήνιο σημείο είναι ιδανικό για όσους αγαπούν τη φύση. Βρίσκεται πάνω σε δέντρο, ιδανικό για όσους αγαπούν τη φύση, το ξαναλέει. Νόμιζα ότι ξαναδιάβαζα την ίδια σειρά. Προσφέροντας στους επισκέπτες άμεση σύνδεση με τα δέντρα και το οικοσύστημα. Ο ύπνος έξω έχει το πλεονέκτημα της παρατήρησης των αστεριών. Και εδώ, ναι μεν, είναι ψηλά, αλλά φαίνεται να είναι σαν δεντρόσπιτο, οπότε εκεί πέρα ίσως και να πήγαινα. One and only Ρίθου Ρα Μαλβίδες. Αυτός ο ονειρικός προορισμός προσφέρει 130 ιδιωτικές βίλες, καθεμία εκ των οποίων διαθέτει ιδιωτική πισίνα με θέα. Το resort περιλαμβάνει επίσης πολυτελεία εστιατόρια και μια εντυπωσιακή πισίνα υπερχείλισης. Και το τελευταίο, καλά αυτό το έχω ακούσει και το έχω δει άπειρες φορές, Ice Hotel Σουηδία. Κρατήστε ζεστασιά μέσα σε αυτό το περίεργο ξενοδοχείο από πάγο. Βρίσκεται στο Τζουκασφάρβι, 200 χιλιόμετρα βόρεια του αρκτικού κύκλου και διαθέτει εμπνευμένες art suites, δυνατότητα για χειμερινές δραστηριότητες και καταπληκτική σουηδική κουζίνα. Η τύχη, τα κρεβάτια και το ταβάνι είναι εξ ολοκλήρου από πάγο. Εκεί πέρα δεν ξέρω αν θα πήγαινα, γιατί πιστεύω ότι θα κρύωνε υπερβολικά πολύ. Πάμε να δούμε αν υπάρχει κάποιο άλλο. Λοιπόν, έχουμε Hotel Costa Verde στην Κώστα Ρίκα. Το σλόγγαν του Hotel Costa Verde στην Κώστα Ρίκα είναι «Περισσότεροι πίθηκοι από ανθρώπους». Ένας άλλος λόγος για τον οποίο το θέατρο είναι γνωστό είναι το γεγονός ότι επιτρέπει στους επισκέπτες να περάσουν τη νύχτα σε ένα Boeing 727 του 1965 που έχει μετατραπεί σε έναν πολυτελή ξενώνα δύο υπνοδωματίων. Ενώ το εξωτερικό σχήμα της ατράκ του παραμένει το ίδιο, το εσωτερικό είναι πλήρως επενδυμένο με τοπικό ξύλο τίκ.
Τα παράθυρα παρέχουν θέα στη ζούγκλα και τον ωκεανό σε όλο το μήκος του αεροσκάφους, το οποίο στηρίζεται σε βάση ύψους 15 μέτρων, ενώ υπάρχουν σκεπαστές βεράντες στα φτερά του. Τα υπνοδωμάτια διαθέτουν κλιματισμό και το καθένα έχει δικό του μπάνιο. Okay. Dog Bark Park in Idaho. Το Dog Bark Park in στο Idaho, τον είπα, βρίσκεται σχεδόν σε κάθε λίστα με τα πιο περίεργα ξενοδοχεία του κόσμου. Για καλό λόγο, έχει σχήμα σκύλου. Επίσης, τα πάντα μέσα στο φιλόξενο ξενοδοχείο είναι εμπνευσμένα από τον καλύτερο φίλο του ανθρώπου, από τα μαξιλάρια στο κρεβάτι, από τα μαξιλάρια, το κρεβάτι και τα βιβλία, έως τα μπισκότα, τα επιτραπέζια, παιχνίδια και τις κουρτίνες. Όντας κάτι περισσότερο από ένα περίεργο αξιοθέ. Αξιοθέατο στην άκρη του δρόμου, αν και είναι και αυτό, το Sweet Willy, το οποίο χτίστηκε το 2003, είναι κατασκευασμένο από ξύλο, μέταλλο και στόκο. Και ναι, τα κατοικίδια επιτρέπονται. Αυτό έλειπε, να είναι φτιαγμένο από σκύλο και να μην επιτρέπεις να είναι φτιαγμένο από σκύλο. Να είναι φτιαγμένο σε σχήμα σκύλου και να μην επιτρέπονται τα κατοικίδια. Capsule Value Kanda Tokyo. Τα ξενοδοχεία κάψουλες είναι μια ιδέα που ξεκίνησε από την Οζάκα και έχει γίνει ιδιαίτερα δημοφιλής σε όλη την Ιαπωνία. Πρόκειται για εξαιρετικά μικρούς χώρους λίγων τετραγωνικών μέτρων. Γιατί δεν ξέρω να διαβάζω. Πρόκειται για εξαιρετικά μικρούς χώρους λίγων τετραγωνικών μέτρων, οι οποίοι βρίσκονται τοποθετημένοι ο ένας δίπλα στον άλλο και πάνω από τον άλλο. Μη έχοντας πολλά περισσότερα να τους προσφέρει, στο Capsule Value Kanda οι επισκέπτες μπορούν να κοιμηθούν, να κάνουν μπάνια και να προχωρήσουν. Είναι έτσι μια εξαιρετική επιλογή για επαγγελματίες τουρίστες που αλλάζουν συνεχώς τοποθεσίες. Διατίθεται δωρεάν WiFi σε ολόκληρο το κατάλημα και οι επισκέπτες μπορούν, αν χρησιμοποιούν υπολογιστές, ότι το δωρεάν WiFi μπορεί να χρησιμοποιηθεί από τους επισκέπτες αν διαθέτουν υπολογιστές. Κάθε κάψουλο δωμάτιο διαθέτει τηλεόραση, ραδιόφωνο και εξυπνητήρι. Τα μπάνια και τουαλέτες είναι κοινόχρηστα. Εδώ πέρα έχουμε ένα που λέγεται No Man's Fort στο Ηνωμένο Βασίλειο. Χτισμένο ως γραμμή άμυνας εναντίον εχθρικών επιθέσεων στο Σόλεν και το Portsmouth, το No Man's Fort είναι το μεγαλύτερο από τα τρία εντυπωσιακά τεχνητά οχυρά που σχηματίζουν το Solent Forts, ναι. Από τη στιγμή που αντικρίζει κάποιος το εντυπωσιακό οχυρό στον ορίζοντα, καθώς το ιδιωτικό σκάφος πλησιάζει, είναι αδύνατο να μην νιώσει ενθουσιασμό και δέος. Διαθέτοντας 22 πολυτελή δωμάτια και σουίτες, το πιο εντυπωσιακό σχετικά με το θέρετρο είναι η τεράστια ποικιλία εγκαταστάσεων και δραστηριοτήτων που προσφέρει. Με παράθυρα από το δάπεδο μέχρι την οροφή, οι επισκέπτες απολαμβάνουν σε όλη τη μεγαλεία τη θέα της άγριας ομορφιάς και του εξωπραγματικού τοπίου που δημιουργεί η θάλασσα. Εδώ πέρα έχει ξανά τα ίδια. Πάμε να δούμε και άλλο ένα άρθρο, αν υπάρχει κάτι διαφορετικό, αλλά νομίζω ότι στην πλειοψηφία έχουμε δει τα περισσότερα που υπάρχουν. Εγώ πάντως δεν ήξερα ότι υπάρχει και στην Ελλάδα να έχει μπει στη λίστα με τα πιο περίεργα, δηλαδή είναι μεγάλο κατόρθωμα. Και βέβαια νομίζω ότι η Ελλάδα έχει και αρκετά ξενοδοχεία στα καλύτερα ξενοδοχεία του κόσμου. Α, εδώ πέρα έχει ένα. Sala Silver Mine Underground Suite στη Σουηδία. Μόλις μια σουίτα διαθέτει το πιο βαθύ ξενοδοχείο στον κόσμο, αφού βρίσκεται στα 152 μέτρα κάτω από την επιφάνεια της γης. Στεγάζεται στο χώρο ενός εγκαταλελειμμένου ορυχείου του 18ου αιώνα και είναι διακοσμημένο με ασήμι. Η θερμοκρασία στην σουίτα είναι 36 βαθμοί Κελσίου. Μισό λεπτό. Εδώ πέρα έχουμε το Atrap Refs Γαλλία ή αλλιώς η ζωή σε μια φούσκα. Εδώ επισκέπτες. Δεν το έχουμε ξαναδιαβάσει αυτό, όχι. Δεν το έχουμε ξαναδιαβάσει. Εδώ οι επισκέπτες μπορούν να απολαύσουν το ηλιοβασίλεμα αλλά και τα αστέρια που λάγουν στον νυχτερινό ουρανό. Όλα τα σπιτάκια είναι πλήρως συναρμονισμένα με το περιβάλλον, εφοδιασμένα με όλα τα απαραίτητα.
ακόμα και τηλεσκόπιο, ενώ διαθέτουν φίλτρο που προστατεύει από τα ζωήφια αλλά και την υγρασία. Παιδιά, μπέρδεψα λίγο τα ξενοδοχεία, γιατί είναι, δεν εξηγούν αν είναι, αν αυτό που σου γράφει είναι το πάνω ή το κάτω. Το dog park, αυτά. Κάπου εδώ θα το κλείσω το βίντεο. Θα ήθελα τη γνώμη σας για το πώς σας φάνηκαν αυτά τα ξενοδοχεία. Αν θα πηγαίνατε να μείνετε σε κάποια από αυτά τα ξενοδοχεία. Και αν τυχόν γνωρίζετε κάποιο άλλο περίεργο ξενοδοχείο που υπάρχει στον κόσμο και δεν το ανέφερα, γιατί η αλήθεια είναι ότι θα υπάρχουν πάμπολα, αλλά δεν μπόρεσα να τα βρω όλα και να τα αναφέρω όλα, γιατί αλλιώς το βίντεο πιστεύω ότι θα βγαίνει πάνω από μία ώρα. Οπότε περιμένω στα σχόλια σας, στα σχόλια τα δικά σας περίεργα ξενοδοχεία, αν θα πηγαίνατε να μείνετε σε κάποια από αυτά και γενικά αν θέλετε να δείτε βίντεο με τα καλύτερα και χειρότερα ξενοδοχεία του κόσμου. Αυτά τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας!